Στην Deloitte αναπτυσσόμαστε και μαζί αναπτύσσεται και το αποτύπωμά μας. Στους ανθρώπους μας. Στις πόλεις, σε όλα τα σημεία της Ελλάδας. Στις υπηρεσίες μας. Καλλιεργούμε ένα πνεύμα συνεργασίας και συμπερίληψης. Ενδυναμώνουμε τους ανθρώπους μας να εξελίσσουν την καριέρα τους και να γίνουν οι ηγέτες του αύριο. Επενδύουμε στις τεχνικές τους δεξιότητες και τις αναβαθμίζουμε. Θέτουμε τους ανθρώπους μας στο κέντρο της λειτουργίας μας και αυτό αναγνωρίζεται. Συνεισφέρουμε στο Brain Gain. Δημιουργούμε θετικό αποτύπωμα στην κοινωνία με τις δράσεις μας. Δεσμευόμαστε για ένα βιώσιμο μέλλον και στο να γίνουμε κλιματικά ουδέτεροι. Προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας pro bono. Επεκτείνουμε το πορτφόλιο των υπηρεσιών μας για να καθοδηγούμε τους πελάτες μας, ώστε να αντιμετωπίζουν με επιτυχία τις αλλαγές και να ηγούνται της αγοράς. Αυτό για μας είναι το θετικό αποτύπωμα, καθώς αναπτυσσόμαστε να δημιουργούμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Deloitte, growing within and beyond, creating better futures for all.